Στις 16 έχουμε τον Άρη σε αντίθεση με Οχύρωνα. Στις 17 τον Ερμή σε αντίθεση με τον Κρόνο. Στις 19 τον Ερμή σε αντίθεση με τον Ποσειδώνα. Άρα εδώ μπορούν να γίνουν έτσι αρκετά λάθη. Οπότε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Υπάρχει και κόπωση, μπορεί να υπάρξουν και ατυχήματα όμως. Είναι εδώ που ο Ερμής θα ενεργοποιήσει το μικρό τρίγωνο 17 και 19. Στις 20 έχουμε την Αφροδίτη σε τετράγωνο με τον ουρανό. Τον ήλιο στις 21 ήλιο αντίθεση Κρόνο. Στις 23 ήλιο αντίθεση Ποσειδώνα. Στις 24 ήλιο τρίγωνο ουρανό. Στις 24 πάλι ήλιο τρίγωνο Πλούτονα. Στις 24 πάλι, άρα 24, 23, 24 είναι έτσι έντονες, τον Άρη σε τετράγωνο με τον Πλούτονα. Άρα γενικά όλες οι όψεις επηρεάζουν τις τρεις πρώτες και τις τρεις τελευταίες μέρες των μεταβλητών ζωδίων, διδήμων, παρθένων, τοξωτών και ηχθείων, αυτούς δηλαδή που έχουν ημερομηνίες γενεθλίων. 21 με 24 Μαΐου, 20 με 22 Ιουνίου, 22 με 24 Αυγούστου, 20 με 22 Σεπτεμβρίου, 22 με 24 Νοεμβρίου, 19 με 21 Δεκεμβρίου, 20 με 22 Φεβρουαρίου, 19 με 21 Μαρτίου, συν πλην μία μέρα. Επηρεάζουν επίσης τις πρώτες 3 μέρες των παρορμητικών ζωδίων, κρυών, καρκίνων, ζυγών, εγώκερων, με ημερομηνίες γενεθλίων. 21 με 23 Μαρτίου, 22 με 24 Ιουνίου, 23 με 25 Σεπτεμβρίου, 21 με 23 Δεκεμβρίου, συν πλην μία μέρα. Επίσης επηρεάζουν τις 3 πρώτες μέρες των σταθερών ζωδίων, Ταύρων, Λεόντων, Σκορπιών, Υδροχόων, με ημερομηνίες γενεθλίων 20 με 22 Απριλίου, 22 με 24 Ιουλίου, 23 με 25 Οκτωβρίου, 22 με 24 Ιανουαρίου, συν πλην μία μέρα. Επηρεάζονται και όσοι έχουν σημαντικά σημεία, οι πλανήτες αυτές τις μοίρες. Έτσι δεν είναι μόνο οι ημερομηνίες γεννήσεων. Πρέπει να γνωρίζουμε και το χάρτη μας και πού βρίσκονται και οι υπόλοιποι πλανήτες για να μπορούμε να κρίνουμε πιο ολοκληρωμένα. Τώρα, η αντίθεση Άρη Χείρονα επηρεάζει τις 25 με 27 μοίρες των παρορμητικών, κρυών, καρκίνων, ζυγών, εγώκερων, που είναι γεννημένοι 15 με 17 Απριλίου, 17 με 19 Ιουλίου, 18 με 20 Οκτωβρίου και 15 με 17 Ιανουαρίου, συν πλην μία μέρα. Άρα, η αντίθεση Άρη Χείρονα, είπαμε, γίνεται στις 16 του μήνα, 15, λειτουργεί από τις 14 μέχρι τις 18 πιο έντονα. Όλοι αυτοί να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί αυτή είναι μία όψη που μπορεί να φέρνει σοβαρούς τραυματισμούς. Ή και τσακωμούς, δεν είναι κατά ανάγκη σωματικά τραύματα, μπορεί να είναι τραύματα εσωτερικά, ψυχικά.